Όπως σου είπα, ότι η δημοκρατία η πραγματική δεν έχει κόμματα, έχει μόνο δημόσια διοίκηση. Αυτή τη στιγμή πάμε σε μια μεγάλη μεταρρύθμιση. Μεταρρύθμιση σημαίνει μετά το ρυθμό. Αυτός ο ρυθμός που έχει ακολουθηθεί χρόνια είναι αφανισμού, είναι δολοφονικός, είναι κλέβοντας συνεχώς τον πλούτο και την ισχύ όλων των ανθρώπων. Ναι, η Ελλήνων πολιτεία έχει το αξιακό της πρωτόκολλο, τα 33 πρωτόκολλα, και από τα πρωτόκολλα αυτά θα απορρέουν οι νόμοι. Σήμερα οι νόμοι που απορρέουν θα βγάζουν κέντρα εξουσίας, θα βγάζουν υπόγεια και οντότητες οι οποίες δεν είναι καν άνθρωποι. Η Ελλήνων πολιτεία, η πραγματική δημοκρατία δεν έχει κανένα κόμμα, γιατί σημαίνει κόμμα κομματάκι μικρό της κοινωνίας, άρα αυτό αποζητεί κάτι άλλο από ένα άλλο κόμμα, από ένα άλλο κομμάτι της πολιτείας. Ή, γι' αυτό έχω πει στην Ένωση των Ελλήνων, χωρίς κόμμα, δόγμα, χρώμα. Είναι τεράστιες συντηρέσεις που έχει το κοινωνικό σύνολο, το οποίο αυτό σταματάει με την Ελλήνων Συνέλευση, δεν μας ενδιαφέρει το δόγμα σου. Δόγμα σημαίνει και αν είσαι το οποιοδήποτε λεξικό, οποιαδήποτε θεμελιώδη αρχή που δεν αποδεικνύεται, και δόγματα είναι μόνο το χριστιανικό, είναι χιλιάδες τα δόγματα που βλέπουμε, τα μασονικά, Ιλμινάτι, Στοές, Λέσχες. Όλοι αυτοί αποζητούν κάτι από το κοινωνικό σύνολο και είναι ενάντια στο κοινωνικό σύνολο.